Καλησπέρα Νίκο, είσαι καλά σήμερα? Καλησπέρα Μαρία, είμαι καλά αλλά σκεπτικός. Τι σε απασχολεί, θέλεις να μιλήσεις? Ναι, σκεφτόμουν κάποια πράγματα που μετανιώνω. Κι εγώ έχω μερικές φορές τέτοια σκέψη. Γιατί ακριβώς μετανιώνεις? Μετανιώνω που δεν ταξίδεψα περισσότερο όταν ήμουν φοιτητής. Κι εγώ ήθελα να πάω στην Κρήτη, αλλά δεν πήγα ποτέ. Στην Κρήτη υπάρχει υπέροχη θάλασσα, θα σου άρεσε. Το ξέρω, κάθε φορά το αναβάλω για αργότερα. Πολλές φορές αφήνουμε πράγματα για το μέλλον. Ναι, και μετά το μετανιώνουμε. Το ίδιο έπαθα με τα Ιταλικά. Ήθελα να μάθω τη γλώσσα, αλλά ποτέ δεν ξεκίνησα. Δεν είναι αργά όμως, μπορείς να ξεκινήσεις τώρα. Ίσως έχεις δίκιο. Τι άλλο μετανιώνεις? Μετανιώνω που δεν είπα συχνά «σ' αγαπώ» στους γονείς μου. Και εγώ νιώθω το ίδιο με την αδελφή μου. Πάντα λέω θα της τηλεφωνήσω αύριο. Ας τηλεφωνήσουμε σήμερα, δεν πρέπει να περιμένουμε. Έχεις δίκιο. Μερικές φορές φοβάμαι να εκφράσω τα συναισθήματά μου. Εγώ επίσης φοβάμαι μήπως γελιοποιηθώ. Όμως όταν το κάνεις νιώθεις καλύτερα μετά. Ναι, αισθάνομαι ελεύθερος όταν μιλάω ανοιχτά. Μετανιώνω που δεν ρώτησα τη γιαγιά μου περισσότερα για το παρελθόν. Κι εγώ, μου άρεσαν πάντα οι ιστορίες του παππού μου. Τελικά όλοι έχουμε μικρές και μεγάλες λύπες. Σημασία έχει να μαθαίνουμε από τα λάθη μας. Ακριβώς. Και να ζούμε περισσότερο στο παρόν. Να συμφωνήσουμε να κάνουμε αυτά που θέλουμε. Ναι, ας ξεκινήσουμε με ένα ταξίδι το καλοκαίρι. Τέλεια ιδέα Μαρία, ας μην αφήσουμε τίποτα για αύριο. Συμφωνώ. Ζήτω στα όνειρά μας, Νίκο. Κώστα, πόσες εφαρμογές έχεις στο κινητό σου? Δεν ξέρω Ελένη, νομίζω πάρα πολλές. Κι εγώ το ίδιο. Κάποιες δεν τις έχω ανοίξει ποτέ. Ναι, για παράδειγμα, έχω μία εφαρμογή για φακούς. Εγώ έχω 3 εφαρμογές καιρού. Γιατί τόσο πολλές? Χάχα, κι εγώ τις ίδιες έχω, δεν χρειάζομαι τόσες. Μερικές εφαρμογές είναι απλά περιττές. Έχεις εφαρμογή για βήματα, τη χρησιμοποιείς. Όχι πια. Την είχα βάλει, αλλά τώρα την ξέχασα. Εσύ παρακολουθείς τα βήματά σου κάθε μέρα. Όχι πάντα, μόνο όταν πάω μεγάλη βόλτα. Έχω και μία εφαρμογή για συνταγές, αλλά δεν μαγειρεύω. Κι εγώ, τόσες εφαρμογές και πάντα παραγγέλνω φαγητό. Θυμάσαι την εφαρμογή που σε βοηθά να ποτίζεις τα φυτά? Ναι, αλλά δεν έχω φυτά τώρα, τελείως άχρηστη. Πρέπει να διαγράψουμε μερικές εφαρμογές σήμερα. Καλή ιδέα, θα ξεκινήσω με τα παιχνίδια που δεν παίζω. Εγώ θα αφαιρέσω τις παλιές εφαρμογές ταξιδιών. Δεν θα πάω στην Αθήνα σύντομα έτσι κι αλλιώς. Έχω μια εφαρμογή για εκπτώσεις που ποτέ δεν ανοίγω. Μερικές φορές κατεβάζω εφαρμογές επειδή είναι δωρεάν. Κι εγώ το κάνω αυτό, μετά ξεχνάω ότι τις έχω. Ο χώρος στο κινητό μου πάντα γεμίζει γρήγορα. Το ίδιο και το δικό μου, πρέπει να αδειάσω μνήμη. Θα νιώσουμε καλύτερα αν κάνουμε λίγη τάξη σήμερα. Συμφωνώ, θα βρω και παλιές φωτογραφίες να σβήσω. Είναι ωραία να έχουμε λίγο ελεύθερο χώρο ξανά. Ναι, καινούριες εφαρμογές θα έχουν χώρο πια. Χάχα, ελπίζω να μην κατεβάσουμε πάλι άχρηστες. Ας υποσχεθούμε να τα κρατάμε απλά από εδώ και πέρα. Συμφωνώ Κώστα, πάμε να ξεκινήσουμε τώρα.
Πάμε να δούμε ποιος θα τελειώσει πρώτος. Καλημέρα Μαρία, είσαι καλά σήμερα? Καλημέρα Δημήτρη, ειλικρινά νιώθω κουρασμένη. Κι εγώ δεν έχω καθόλου ενέργεια τελευταία. Μήπως κοιμήθηκες λίγο χθες? Ναι, κοιμήθηκα αργά και ξύπνησα νωρίς. Εγώ επίσης, ίσως φταίει η ζέστη αυτές τις μέρες. Το καλοκαίρι στην Αθήνα είναι πάντα δύσκολο. Πίνεις αρκετό νερό, η ζέστη κουράζει πολύ. Προσπαθώ, αλλά ξεχνάω συχνά στη δουλειά. Κι εγώ θέλω να προσέχω την υγεία μου. Σκέφτηκα να αρχίσω να περπατάω το απόγευμα. Καλή ιδέα, η άσκηση βοηθάει πολύ. Εσύ κάνεις κάτι για περισσότερη ενέργεια. Τρώω πολλά φρούτα τώρα το καλοκαίρι. Το πρωί τρώω συνήθως καρπούζι ή πορτοκάλι. Μου αρέσει πολύ το καρπούζι. Δίνει φρεσκάδα. Πίνεις καφέ το πρωί. Βοηθάει μερικές φορές. Ναι, πίνω έναν καφέ κάθε πρωί. Εσύ? Κι εγώ με λίγο γάλα. Μου αρέσει η γεύση. Νιώθεις καλύτερα μετά τον καφέ? Λίγο, αλλά προτιμώ τον χυμό πορτοκάλι. Έχεις σκεφτεί να πάρεις βιταμίνες? Όχι ακόμα. Νομίζω τα φρούτα βοηθούν αρκετά. Η διατροφή παίζει μεγάλο ρόλο στην ενέργεια. Έχεις άγχος τελευταία, Δημήτρη? Ναι, η δουλειά με πιέζει πολύ αυτές τις μέρες. Κάποιες φορές το άγχος μας κουράζει περισσότερο. Μπορούμε να χαλαρώνουμε λίγο το απόγευμα. Ίσως να πίνουμε μαζί καφέ και να συζητάμε. Μου αρέσει να το κάνουμε συχνά, να ξεφεύγουμε. Χαίρομαι που σε έχω φίλη, Μαρία. Κι εγώ, Δημήτρη, οι φίλοι δίνουν ενέργεια. Ας πιούμε τον καφέ μας και ας χαλαρώσουμε. Γεια σου, Νίκο. Τι ωραία μέρα σήμερα στο πάρκο. Ναι, Μαρία, ο ήλιος λάμπει και όλα είναι πράσινα. Μου αρέσει να περπατώ εδώ όταν έχει καλό καιρό. Κι εγώ, ο καθαρός αέρας με κάνει ευτυχισμένο. Τι άλλο σε κάνει χαρούμενο, Νίκο? Όταν είμαι με τους φίλους μου νιώθω υπέροχα. Μου αρέσει να γελάμε και να λέμε ιστορίες. Συμφωνώ. Το γέλιο είναι σημαντικό για τη ζωή μας. Επίσης, αγαπώ τη μουσική. Ακούς μουσική συχνά? Ναι, ακούω ελληνική μουσική κάθε μέρα. Ο Μίκης Θεοδωράκης είναι ο αγαπημένος μου συνθέτης. Τέλεια. Εμένα μου αρέσει και ο Μάνος Χατζηδάκης. Η μουσική γεμίζει την καρδιά μου με χαρά. Επιπλέον, αγαπώ τα ταξίδια στη φύση. Όταν πηγαίνω βόλτα στο βουνό νιώθω ελεύθερος. Κι εγώ. Μου αρέσουν οι εκδρομές με την οικογένειά μου. Προτιμάς βουνό ή θάλασσα, Νίκο? Και τα δύο, η Ελλάδα έχει υπέροχα τοπία. Ναι, το βλέπω και εδώ στο πάρκο. Είναι πολύ όμορφα. Μου αρέσει να παρατηρώ τα δέντρα και τα πουλιά. Οι ήχοι της φύσης με κάνουν να αισθάνομαι ήρεμη. Εγώ γαληνεύω όταν ακούω τα πουλιά να τραγουδούν. Τι άλλο σε κάνει ευτυχισμένη, Μαρία? Μου αρέσει να διαβάζω βιβλία κάτω από το φως του ήλιου. Ιδιαίτερα αγαπώ την ποίηση του Ελίτη. Υπέροχη επιλογή. Εγώ διαβάζω μυθιστορήματα. Η καλή παρέα και ένα ωραίο βιβλίο είναι το καλύτερο. Συμφωνώ. Νιώθω ευτυχία με απλά πράγματα. Όπως σήμερα, μαζί σου, σε αυτό το όμορφο πάρκο. Είναι ωραίο που μοιραζόμαστε τις χαρές μας, Μαρία. Η ζωή είναι πιο όμορφη όταν είμαστε μαζί. Σε ευχαριστώ, Νίκο. Είμαι πολύ χαρούμενη σήμερα. Κι εγώ, Μαρία, ας απολαύσουμε αυτή τη στιγμή.
Καλημέρα, Νίκο. Πώς σου φαίνεται το νέο χαλί? Καλημέρα, Μαρία. Δεν μου αρέσει πολύ το χρώμα. Α, καταλαβαίνω. Δεν σου αρέσει το μπλε. Όχι πολύ. Προτιμώ κάτι πιο ουδέτερο, όπως το γκρι. Γιατί προτιμάς το γκρι? Είναι πιο ήσυχο. Ναι, νιώθω ότι ταιριάζει πιο πολύ με τα έπιπλα. Είναι σωστό, αλλά το μπλε δίνει ζωντάνια στο σαλόνι. Ίσως, αλλά το βρίσκω λίγο έντονο για μένα. Θες να δοκιμάσουμε άλλο χρώμα? Έχω κι άλλα δείγματα. Ναι, θα ήθελα να δω μερικές επιλογές. Έχουμε και πράσινο ή μπέζ. Πώς σου φαίνονται? Το μπέζ μου αρέσει. Είναι ήρεμο και φωτεινό. Το μπέζ είναι κλασικό. Να το βάλω κάτω να δεις. Ναι, σε ευχαριστώ. Θέλω να το δω με τα φωτιστικά. Ορίστε, το απλώνω στο πάτωμα. Σου φαίνεται καλύτερο. Ναι, τώρα το δωμάτιο φαίνεται πιο ζεστό. Συμφωνώ. Το φως κάνει το μπέζ να δείχνει όμορφο. Νομίζω το μπέζ ταιριάζει περισσότερο με τις κουρτίνες. Σίγουρα. Και με τον καναπέ σου πάει πολύ. Ευχαριστώ, Μαρία. Έχεις πάντα καλές ιδέες. Χαίρομαι που σε βοηθάω. Θες να αλλάξω και τα μαξιλάρια? Ίσως αν έχεις κάποια απλά σχέδια με απαλά χρώματα. Έχω μερικά μπέζ και καφέ. Να τα βάλω στον καναπέ. Ναι, ας τα δούμε. Θέλω να είναι ήρεμη η ατμόσφαιρα. Να βάλω και ένα μικρό λευκό τραπέζι δίπλα σου. Καλή ιδέα. Θα είναι βολικό για τον καφέ μου. Πολύ ωραία. Θέλεις να δεις και καινούριες κουρτίνες? Όχι, οι τωρινές μου αρέσουν πολύ. Τέλεια τότε. Έχουμε σχεδόν τελειώσει τη διακόσμηση. Ευχαριστώ πολύ για όλα, Μαρία. Έκανες υπέροχη δουλειά. Χαίρομαι που είσαι ευχαριστημένος, Νίκο. Ναι, τώρα νιώθω το σπίτι μου πιο όμορφο. Αυτό ήθελα. Αν χρειαστείς κάτι άλλο, πες μου. Γιάννη, πάντα καθυστερώ να αρχίσω τη δουλειά μου. Και εγώ, Μαρία, σήμερα κοιτούσα το κινητό 1 ώρα. Το ίδιο κάνω κι εγώ. Σκέφτομαι άλλες δουλειές πρώτα. Αντί να δουλεύω, τακτοποίησα το γραφείο. Χάχα, κι εγώ μάζεψα χαρτιά αντί να γράψω το email. Γιατί πάντα τα αφήνουμε όλα για αργότερα. Δεν ξέρω. Μάλλον βαριόμαστε εύκολα. Ίσως ή φοβόμαστε ότι δεν θα τα κάνουμε καλά. Ναι, μερικές φορές νιώθω άγχος να ξεκινήσω. Εγώ επίσης. Μετά όμως έχω περισσότερο άγχος. Καμιά φορά λέω, από Δευτέρα θα δουλέψω σωστά. Και έρχεται η Δευτέρα και τίποτα πάλι. Ίσως πρέπει να βάλουμε ένα μικρό στόχο κάθε μέρα. Καλή ιδέα. Να γράφουμε μία μικρή λίστα, ίσως. Ναι, να σημειώσουμε 3 πράγματα για σήμερα. Συμφωνώ. Θα δοκιμάζουμε κάθε μέρα να τα κάνουμε. Δουλεύεις καλύτερα το πρωί ή το απόγευμα, Γιάννη? Συνήθως το απόγευμα είμαι πιο συγκεντρωμένος. Εγώ το πρωί. Μετά κουράζομαι εύκολα. Ναι. Σπίτι έχει πολλές δυσκολίες για συγκέντρωση. Συνεχώς βλέπω την κουζίνα και σκέφτομαι τον καφέ. Εγώ σκέφτομαι να δω τηλεόραση ή να παίξω στο κινητό. Πώς μπορούμε να σταματήσουμε την αναβλητικότητα? Ίσως αν δουλεύουμε μαζί βοηθάει. Ναι, η παρουσία σου με κάνει να συγκεντρώνομαι. Και εγώ. Σήμερα τουλάχιστον ξεκινήσαμε να μιλάμε. Ένα βήμα τη φορά, ας γράψουμε τη λίστα μας τώρα. Ναι, ας ξεκινήσουμε με ένα μικρό στόχο για σήμερα. Αύριο μπορούμε να δούμε αν τα καταφέραμε. Συμφωνώ, Μαρία. Μαζί θα τα καταφέρουμε καλύτερα.
Σε ευχαριστώ που συζητάμε. Με βοηθάει πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ. Λοιπόν, ας αρχίσουμε. Καλημέρα Ελένη. Ωραία μέρα για καφέ, έτσι δεν είναι? Καλημέρα Γιώργο. Ναι, μου αρέσει αυτό το καφέ. Σκεφτόμουν κάτι. Πώς νιώθεις όταν σε κρίνουν? Εξαρτάται από τον τρόπο. Μερικές φορές στεναχωριέμαι. Ναι, κι εγώ. Δεν είναι πάντα εύκολο. Όταν η κριτική είναι καλή, με βοηθάει να βελτιωθώ. Συμφωνώ. Αλλά αν είναι άδικη, με ενοχλεί πολύ. Προσπαθώ να σκέφτομαι ότι δεν ξέρουν πάντα όλη την αλήθεια. Σωστά. Εγώ προσπαθώ να ακούω με υπομονή. Δεν απαντάω αμέσως, παίρνω λίγο χρόνο. Καλή ιδέα. Μερικές φορές απαντώ γρήγορα και το μετανιώνω. Το έχω κάνει κι εγώ. Μετά νιώθω άσχημα. Έχω μάθει να ρωτάω γιατί με κρίνουν. Με αυτόν τον τρόπο καταλαβαίνω καλύτερα την άποψή τους. Πολύ έξυπνο. Εγώ συνήθως προσπαθώ να χαμογελάω. Το χαμόγελο βοηθάει πάντα. Δείχνει ότι είμαστε ήρεμοι. Η δουλειά μου έχει συχνά κριτική. Εσύ πώς το διαχειρίζεσαι? Στη δουλειά μου στην Αθήνα μιλάμε ανοιχτά. Οι συνάδελφοί μου λένε ότι δεν τους αρέσει, αλλά με σεβασμό. Μακάρι να ήταν όλοι έτσι. Μερικοί γίνονται σκληροί. Ναι, αλλά προσπαθώ να κρατώ μόνο τα χρήσιμα σχόλια. Πώς νιώθεις όταν σε κρίνει κάποιος φίλος? Αν είναι φίλος, ακούω προσεκτικά. Θέλω να μάθω. Κι εγώ. Οι φίλοι το κάνουν επειδή νοιάζονται, πιστεύω. Συμφωνώ. Οι φίλοι θέλουν να μας βοηθήσουν. Έχεις μάθει κάτι σημαντικό από την κριτική? Ναι, έχω μάθει να βελτιώνω τη συμπεριφορά μου. Μερικές φορές η κριτική με έκανε πιο δυνατή. Και μένα, η κριτική με βοηθά να καταλάβω τον εαυτό μου. Πιστεύεις ότι οι Έλληνες κάνουν πολύ κριτική? Νομίζω πως ναι, αλλά συνήθως είναι καλοπροαίρετη. Συμφωνώ. Σημασία έχει πώς τη δεχόμαστε εμείς. Έτσι είναι. Θες άλλο καφέ? Ναι, ευχαριστώ Γιώργο. Πάντα μου φτιάχνει τη διάθεση. Καλημέρα, είστε εδώ για το τρένο για Θεσσαλονίκη? Ναι, καλημέρα. Περιμένω το τρένο των 10 και 15. Και εγώ το ίδιο. Άκουσα ότι είχε μία μικρή καθυστέρηση. Ναι, το ανακοίνωσαν από τα μεγάφωνα πριν λίγο. Ελπίζω να μην περιμένουμε πολύ. Έχω ραντεβού στη Θεσσαλονίκη. Πηγαίνω να δω την οικογένειά μου μετά από καιρό. Ωραίο. Από πού είστε? Είμαι από τη Βέρεια. Εσείς? Από Αθήνα, αλλά σπουδάζω στη Θεσσαλονίκη τώρα. Μπράβο! Τι σπουδάζετε? Φιλολογία. Εσείς δουλεύετε ή σπουδάζετε? Δουλεύω σε ένα σχολείο στη Βέρεια. Δάσκαλα δηλαδή. Πολύ ωραία. Ναι, μου αρέσει η δουλειά στο σχολείο. Με συγχωρείτε. Μόλις άκουσα μια νέα ανακοίνωση. Τι είπαν? Το τρένο θα έρθει επιτέλους. Δυστυχώς όχι. Είπαν ότι το τρένο ακυρώθηκε. Αλήθεια. Τι θα κάνουμε τώρα? Δεν ξέρω. Ίσως υπάρχει επόμενο τρένο. Πότε είναι το επόμενο τρένο για Θεσσαλονίκη? Νομίζω στις 12:30, αλλά πρέπει να ρωτήσουμε. Κρίμα. Ήθελα να φτάσω νωρίς σήμερα. Κι εγώ. Θα περιμένουμε εδώ μαζί. Ναι, φυσικά. Ευχαριστώ για την παρέα. Παρακαλώ, πίνετε καφέ εσείς το πρωί? Βέβαια μ' αρέσει πολύ ο καφές. Υπάρχει ένα καφέ δίπλα στον σταθμό αν θέλετε. Καλή ιδέα, αλλά να μείνουμε εδώ να ακούσουμε ανακοινώσεις. Σωστά. Να μην χάσουμε κάποια πληροφορία.
έχετε δίκιο. Περιμένουμε και βλέπουμε. Έτσι κι αλλιώς με καλή παρέα περνάει η ώρα. Συμφωνώ. Ευχαριστώ πολύ. Θα δούμε τι θα γίνει. Καλημέρα Μαρία, πώς σου φαίνεται ο πάγκος εδώ? Καλημέρα, Νίκο. Έχει πολλά φρούτα και λαχανικά. Όμως δεν μου αρέσει πολύ ο πολιτής. Γιατί το λες αυτό? Νομίζω ότι είναι λίγο πονηρός. Τι σε έκανε να το πιστεύεις αυτό? Πέρσι μου έδωσε κακά μήλα, θυμάσαι? Ναι, θυμάμαι, είχες δίκιο τότε. Σήμερα τον άκουσα να λέει ψέματα σε μια κυρία. Τι της είπε? Είπε ότι τα πορτοκάλια είναι φρέσκα, αλλά δεν είναι. Τα πορτοκάλια φαίνονται παλιά αλήθεια. Δεν θα ήθελα να αγοράσω κάτι από αυτόν. Συμφωνώ μαζί σου. Ας δούμε κάποιον άλλον πάγκο. Υπάρχει ένας πολιτής από τη Σπάρτη που είναι καλός. Μέχρι να πάμε, ας μιλήσουμε λίγο εδώ. Σου φαίνεται συμπαθητικός ο κόσμος εδώ. Ναι, αλλά πάντα πρέπει να προσέχουμε στους πολιτές. Έχεις δίκιο. Μερικοί προσπαθούν να κλέψουν. Ο φίλος μου ο Γιάννης πάντα λέει να διαλέγω μόνη μου. Κι εγώ πάντα ελέγχω τις τιμές πριν αγοράσω. Κοίτα, ο πολιτής μας κοιτάζει παράξενα. Ίσως κατάλαβε ότι δεν θα αγοράσουμε κάτι. Δεν πειράζει, έχουμε επιλογές εδώ στην αγορά. Σίγουρα, πάμε μετά στο περίπτερο του κυρίου Αντρέα. Σου αρέσουν τα φρούτα του κύριου Αντρέα? Ναι, είναι πάντα φρέσκα και νόστιμα. Το ίδιο νομίζω κι εγώ. Θα πάρουμε και μέλι εκεί. Ναι, θέλω να δοκιμάσουμε το μέλι της Μάνης. Ωραία! Ας χαμογελάσουμε, μην καταλάβει ο πολιτής. Έχεις δίκιο Μαρία, ας φαινόμαστε ευγενικοί. Ευχαριστώ, Νίκο, πάντα με προσέχεις. Και εσύ με νοιάζεσαι, πάμε να δούμε τα άλλα. Καλημέρα, μπορώ να σας βοηθήσω? Καλημέρα, έχω ένα πρόβλημα με το λάπτοπ μου. Δεν ανοίγει καθόλου. Α, καταλαβαίνω. Πότε ξεκίνησε το πρόβλημα? Χθες το βράδυ, ξαφνικά σταμάτησε να λειτουργεί. Προσπαθήσατε να το φορτίσετε? Ναι, το έβαλα στην πρίζα, αλλά τίποτα. Έχετε τον φορτιστή μαζί σας? Ναι, φυσικά, να σας τον δώσω. Ναι, παρακαλώ. Θέλω να ελέγξω τον φορτιστή πρώτα. Μερικές φορές το πρόβλημα είναι απλό. Θα ήθελα να είναι κάτι εύκολο στην επισκευή. Καταλαβαίνω. Πώς λέγεστε? Με λένε Ελένη Παπαδοπούλου. Χάρηκα, Ελένη. Είστε από την Αθήνα? Όχι, είμαι από τη Θεσσαλονίκη, αλλά μένω εδώ τώρα. Ωραία. Τώρα θα κοιτάξω το λάπτοπ σας. Ακούγεται κάποιον ήχο όταν το ανοίγετε? Όχι, δεν ακούγεται τίποτα απολύτως. Η οθόνη παραμένει μαύρη συνέχεια. Ναι, είναι τελείως μαύρη. Έπεσε νερό ή χτυπήθηκε πρόσφατα το λάπτοπ? Όχι, το προσέχω πολύ. Εντάξει, θα χρειαστώ λίγη ώρα να το ελέγξω. Μπορεί το πρόβλημα να είναι στην μητρική πλακέτα. Είναι ακριβή η επισκευή αν είναι αυτό. Δεν μπορώ να ξέρω ακόμα, πρέπει να το ανοίξω. Εντάξει, θα περιμένω εδώ. Ελένη, μήπως έχετε σημαντικά δεδομένα μέσα? Ναι, έχω αρχεία δουλειάς και φωτογραφίες. Θα προσπαθήσω να τα κρατήσω όλα ασφαλή. Σας ευχαριστώ πολύ. Ελπίζω να τα καταφέρετε. Κάνω ό,τι μπορώ, θα σας ενημερώσω σε λίγο. Περιμένω νέα σας. Ευχαριστώ και πάλι.